Και άκουσα πίσω μου γλωσσόφυλλο, αν έχουμε το Θεό μας. Και τα κάνανε χωρίς ντροπή. Λέω, θα τελειώσει η ταινία, θα τους την πω. Με αφορμή αυτούς θα βγάλουμε 5 πράγματα που να μην κάνεις στο σινεμά. Έχεις κάνει ρεκ. Ναι, ρε μαλάκα, με τρόμαξες. Λοιπόν, παιδιά, σας φώναξα σήμερα εδώ να σας πω μια ιστορία αληθινότατη που μου συνέβη τις προάλλες. Που πήγα σε γνωστό σινεμά με την επωνυμία Χωριό, γνωστό και ως Village. Ξεκινάω, παίρνω τη μηχανή, βγαίνω στο Λαμπράκι και κατεβαίνω να πάω προς το Village. Ωραία. Είμαι στη δεξιά λωρίδα και όπως κατεβαίνω τη Λαμπράκι, ανάβω flash να κάνω αριστερά. Ωραία. Βήμα πρώτο, ανοίγω flash. Βήμα δεύτερο, κοιτάζω τον καθρέφτη και βλέπω πίσω μου, αρκετά μέτρα πίσω, βλέπω ένα μηχανάκι. Και με το που το βλέπω, λέω θα κάνει μαλακία. Δεν κάνω αριστερά. Περιμένω λίγο, αρχίζει και γκαζώνει και με προσπερνάει από αριστερά που είχα ανάψει flash να στρίψω. Λέω, λες και το ήξερα, κοίτα εδώ. Και το βλέπω πιο μετά που με περνάει, πάει σαν μαλάκας, κάνει σλάλο, με έχει γκαζώσει, προσπερνάει αμάξια, κάνει δεξιά-αριστερά, λέω κοίτα τον μπούστι. Τέλος πάντων, συνεχίζω, πώς θα φαίνει έτσι, μας πιάνει το φανάρι και σταματώ δίπλα του, λέω θα του την πω. Του λέω, φίλε, δεν είσαι καλός συνάδελφος. Βυργινία, δεν είσαι σωστή συνάδελφος. Λοιπόν, άκου. Σηκώνω το τζαμάκι από κράνος, τον κοιτάω. Του λέω, ρε φίλε, ιδανικά δεν είναι και πολύ καλό να κάνεις προσπέραση όταν ο μπροστινός σου έχει ανάψει flash να στρίψει στην κατεύθυνση που πάω. Έτσι, λέω, γενικά το λέω. Με κοιτάει έτσι. Ναι, έτσι με κοιτάει με βλέμμα περίεργο, ρε. Μου λέει το ότι έχεις ανάψει flash να στρίψεις αριστερά δεν σημαίνει ότι θα στρίψεις κιόλας. Έτσι μου λέει, γενικά το λέω. Και με αφήνει μαλάκα. Λέω τώρα, ανάβει πράσινο, φεύγει, πάει αυτός από εκεί, πάω από την άλλη, πάω προς το village, λέω, δεν είχα τι να το πω ρε μαλάκα. Λέω, ότι τι ρε μαλάκα, ότι μπορεί να έκανα τρίπλα ας πούμε, θα ανάβω αριστερά και πάω δεξιά. Και έστω ότι δεν στρίβω. Δεν στρίβω. Εσύ ρε μαλάκα, είσαι διατεθειμένος να το ρισκάρεις ότι δεν θα στρίψω ή δεν θα το κάνω. Δηλαδή άμα ήμουν με το αμάξι και έστριβα, θα τον πάταγα πρώτον. Αν πήγαινα, αν έκανα την αλλαγή με τη μηχανή, θα πέφτα πάνω του. Και σου λέω τον είδα, τον ψηλιάστηκα κατευθείαν. Με το που τον είδα στον καθρέφτη, λέω θα κάνει μαλακία. Του καταλαβαίνω εγώ τη μαλακία, την καταλαβαίνω. Τη βλέπω. Το τρομερό ένστικτο ακουαφόρτε. Τη μυρίζω τη μαλακία σε αυτά. Έχω γλιτώσει πολλά έτσι, αλήθεια σου λέω. Και ρε μαλάκα, μου τη δίνουν οι μηχανόβοι. Νιώθω ότι είναι τόσο στον μπούτσο τους που δεν προσέχουν καν αυτοί για τον εαυτό τους. Δηλαδή πρέπει εγώ να προσέχω για την ασφάλεια αυτού νου. Περισσότερο από ότι αυτός για τον εαυτό του. Με τρελαίνει αυτό ώρες, ρε μαλάκα. Και εσύ μηχανόβιος και αυτός μηχανόβιος. Εγώ δεν είμαι μαλάκας μηχανόβιος όμως. Αυτή είναι η ειδοποιώς διαφορά, κατάλαβες. Και το βλέπω πολύ στο δρόμο, ρε φίλε, με το πώς πάνε, με το πώς χώνονται. Τέλος πάντων, γιατί μετά με τον πατήσω εγώ τον Καριόλι όμως. Ποιος αυτή. Εσύ. Και θα μου γαλάσει την ταινία. Γιατί θα μπλέξω μετά, θα πάω στο τμήμα, δεν προλάβω. Χάσω την προβολή. 7 παρατέταρτο ξεκινούσε. Η ώρα ήταν 6.30, δεν προλάβω. Τέλος πάντων, δεν το αφήσω να με χαλάσει. Συνεχίζω. Πάω. Παρκάρω στο γνωστό σημείο που αφήνουν όλα τα μηχανάκια. Δεξιά το πάρκινγκ. Που τώρα τελευταία να το πω κι αυτό. Τι θα γίνει με τους δύο εκεί πέρα, ρε παιδιά. Έχω βαρεθεί μέρα παραμέρα να μου ζητάνε την ταυτότητα. Όντως. Ναι. Αλήθεια σου λέω. Εκεί που παρκάρουν τα μηχανάκια. Εκεί που παρκάρουν όλα τα μηχανάκια στη σειρά, έχω δει πολύ συχνά ομάδα αδείας. Που καλά, εντάξει, τα παιδιά τη δουλειά τους κάνουν. Μου έχουν κάνει έλεγχο 3 φορές για την ταυτότητα στο ίδιο σημείο. Πάντα. Παρκάρω, μπαίνω, βλέπω ταινία, βγαίνω. Ωραία, πού είστε εξακρίβωση στοιχείων. Oh shit. Here we go again. Ναι, ότι ο εγκληματίας έχει όνομα, έχει μηχανή, είναι συνεφίλ, έχει ωραίο προσωπάκι, παρκάρει εκεί πέρα, εραστής δικών προαστίων. True story, στο γυμνάσιο, μου είχε πει κοπέλα ότι μοιάζω στο Γεωργούλη. Δεν είναι legit, δεν είναι και αντιπροσωπευτικό παράδειγμα η κοπέλα. Δηλαδή, αν με δείτε στο γυμνάσιο, πιο πολύ με τον Μπόλεκ μοιάζω, τον Μπόλεκ και Λόλεκ, παρά με τον Γεωργούλη. Θυμάσαι με ποιον με είχε παρομοιάσει μία τύπισσα
Είχε πει ότι μοιάζω με τον Κριστιάνο Ρονάλντο. Έλα, δεν γίνεται να με θυμάσαι τώρα. Ξέρεις τι, αυτή που μου είπε ότι μοιάζω με τον Γιωργούλη και αυτή που σου είπε ότι μοιάζει με τον Ρονάλντο είναι red flag από μόνο του. Δηλαδή, άμα συναντηθούμε μετά εμείς οι δύο και σου λέω μπρο, γαμάμε. Σου! Τέλος πάντων, ανεβαίνω πάνω. Πάω στο κηλικείο. Να δώσω το. Κηλικείο λέγεται. Και εκτός του village πάλι και ηλικία λέγονται. Πάω στο κηλικείο να πάρω το γνωστό λευκό φελιζόλ με αλάτι και ένα νεράκι. Να δώσω ένα υπερτιμημένο τάλιρο έξτρα με το υπερτιμημένο 10 ευρώ που έχω δώσει. Και πάω να δω την ταινία μου. Ποια ταινία πάω να δω? Τζόναρε, πήγα να δω το A Big, Bold, Beautiful Journey. Δραματική ερωτική κομμεντή ήταν, εντάξει, δεν είναι για σένα. Χαβαλέ, είχε τίμιο εξαράκι. Δεν θα σταθώ εκεί. Τίμιο ψαράκι. Τίμιο. Για αυτό που ήτανε. Δραματική, ρομαντική. Πεντάρο εξαράκι. Για να είμαι αντικειμενικός. Πεντάρο εξαράκι. Εξαράκι, κατάλαβες. Είναι 6 εμπειρία, 5 ταινίες. Δεν θα σας άρεσε, μάλλον. Δεν θα σας οκ. άρεσε. Colin Farrell. Εμένα μου αρέσει ο Colin Farrell. Αυτό μου αρέσει και εμένα. Αμιάς είναι. Colin Farrell, Margot Robbie. Margot Robbie, εντάξει, αδιάφορη, δεν με πολύ τρελαίνει. Έχει μεγαλώσει. Το ότι θεωρώ μούναρο τον Colin Farrell και Margot Robbie λίγο αδιάφορη είναι λίγο περίεργο. Αλλά όντως, Colin Farrell γουστάρω. Τέλος πάντων, αυτό, προχωράμε. Μου είχε κινήσει το ενδιαφέρον, ήθελα να το δω. Πάω. Έχω πάρει το popcorn μου, έχω πάρει το νεράκι μου. Πάω, μπαίνω στην αίθουσα. Προβολή 7 παρατέταρτο. Ωραία. Ημέρα παίζει ρόλο. Μπρο, ήταν η Δευτέρα ή η Τρίτη. Δεν ξέρω αν παίζει ρόλο. Καθημερινή. Ναι, Επίσης ναι, πήρες ναι. νερό, δεν πήρες σουεψρόδι. Δεν πίνω αναψυκτικά. Νεράκι. Μόνο νερό. Only water. Μπαίνω στην αίθουσα. Άδεια. Εν τω μεταξύ το έχω δει από το σπίτι που έχω κλείσει. Έχω προνοήσει να κλείσω το εισιτήριο. Άδεια. Το έχω κεντράρει, το έχω αλβαδιάσει. Έχω ζυγίσει, έχω στοιχήσει και έχω διαλέξει τη θεσούλα μου. Μπαίνω μέσα, άδεια η αίθουσα. Λέω ωραία. Πριβέ προβολή, λέω μια χαρά. Ω μαλάκα, ξέρεις τι έχει γίνει τώρα. Έχει μπει, αυτός ο μηχανόβιος έχει πάει και έχει κάτσει στη θέση του. Μπρο, μακάρι. Αν γινόταν αυτό, πιστεύω με αυτόν θα καθόμασταν δίπλα-δίπλα και μπορεί να τα βρίσκαμε μετά. Μακάρι να γινόταν αυτό. Έγινε χειρότερο. Πάω λοιπόν, κάθομαι. 7 παρατέταρτο, ωραία. Έχω κάτσει εγώ, έχω πάει 7 παρα 20, 7 παρα 25. Κάθομαι. Ξεκινάει λοιπόν 7 παρατέταρτο. 10 λεπτά, ένα τεταρτάκι διαφημίσεις. Και ξεκινάει η προβολή της ταινίας. 7 η ώρα. Ωραία. Ξεκινάει η ταινία. 7 και 4. Τα θυμάμαι ακριβώς. Έχω, πώς το λένε, timestamps. 7 και 4 ανοίγουν οι πόρτες από πίσω. Λες και ήταν σε σαλούν, έτσι. Μπαπ. Φωτίζεται όλη η αίθουσα. Και αρχίζει μια οχλαγωγία. Ακούω φωνές, μπαίνει ένα ζευγάρι μέσα. Λέω, πω ρε, πούστη, μου χαλάνε το πριβέ. Λέω, αλλά εντάξει, δεν πειράζει. Μόνος ήσουν. Μόνος μου. Σε Όλη η αίθουσα αίθουσα. άδεια, μόνος μου. Άκου. Μπαίνουν μέσα. Φωτίζεται όλη η αίθουσα. Κινητά με φακούς αναμένους. Λες και είμαστε Batman το animated series στο opening, ρε. Που ήταν τα Zeppelin με φανούς και φωτίζανε όλο τον Gotham City. Φωτίστηκε όλη η αίθουσα. Οχλαγωγία, βαβούρα, που καθόμαστε. Τέλος πάντων, μη σου τα πολυλογώ. Ερώτηση τώρα. Προς όλους σας, ρε μάγκες. Ειλικρινά. Μπαίνετε, πάτε σινεμά. Μπαίνετε μέσα στην αίθουσα. Η αίθουσα άδεια. Και βλέπεις ένα κεφάλι με ένα τύπο έτσι να κάθεται ανέμελος, να τρώει το popcorn του έτσι με σγουρό μαλάκι και να απολαμβάνει την ταινία του. Βαγγέλη, είσαι με την κοπέλα σου. Πού πας και κάθεσαι? Αίθουσα άδεια. Εσύ έχεις κάτσει στην ιδανική θέση. Έχω κάτσει κέντρο 2 θέσεις μπροστά ή 2 θέσεις πίσω. σε σειρά. Στην ίδια ευθεία, ανάμεσα στο κέντρο της οθόνης. Ωραία, θα αφήσει σαββάτζο, δηλαδή 2 σειρές. Ή μία κενό και θα κάνεις το Μπράβο. επόμενο. Τζόναρε, πού θα πας να κάτσεις? Πας με την κοπέλα σου και βλέπεις έναν Ρε τύπο φίλε, κεντραρισμένο, εντάξει. Ναι. Άμα μπω στην αίθουσα και είσαι μόνος σου. Μόνος μου. Θα έλεγα, το μπούστι, μου γαμάει τώρα. Μου χαμάει όλο το ρομαντικό. Πού θα πας να κάτσεις? 5 θέσεις πιο πάνω να μην σε βλέπω, ρε. Γαμό. Εσύ φταίς. Γεια, πού θα πας να κάτσεις, ρε μαλάκα? Στην άλλη άκρη, τέρμα πάνω δεξιά. Δημήτρη, πάτε να δείτε ταινία με την κοπέλα σου. Και κάθεται ένας τύπος μέσα. Πού πας να κάτσεις? Δίπλα σου.
Ερχόσουν δίπλα μου, μαλάκα. Δεν το περίμενα αυτό. Αν σε ξέρω. Αν είσαι εσύ. Δεν με ξέρει. Σωστό, καλή παρατήρηση. Λεπτομέρεια. Είναι ένα άγνωστο λοιπόν. Πού είσαι με την κοπέλα σου, έφελε. Πού πα να κάτσει. Αφήνω τουλάχιστον 2 σειρές κενές μεταξύ μας. Ωραία. Μάνι, είμαστε εδώ. 4 μαλάκες. Και ο Δημήτρης δεν θα καθόταν κανείς με τον άγνωστο, έτσι. Παιδιά, περιττώ να σας πω καταρχάς μέχρι να πάνε να κάτσουν κάπου. Πέρασαν 5 λεπτά. Έρχονται και κάθονται ακριβώς πίσω μου. Ακριβώς πίσω μου και οι δύο. Τώρα μέχρι να πάνε να κάτσουνε, ήταν λες και ήταν δυναστεία, ρε. Κουνούσαν από εδώ, φακούς, φωνές. Μιλάγανε κανονικά όπως μιλάω εγώ τώρα. Ακούστε, δεν υπερβάλλω, σε αυτά που θα πω τώρα, δεν υπερβάλλω σε τίποτα. Έγιναν όλα. Είναι αληθινότατη ιστορία, ρε. Έρχονται και κάθονται ακριβώς πίσω μου. Έλα. Έχει ξεκινήσει να παίζει ταινία. Ναι, ρε, σου λέω 7 ξεκίνησε η ταινία, 7 και 4 μπήκανε μέσα αυτοί. Δεν είμαστε στις διαφημίσεις ακόμα. Όχι, ρε. Σου είχε δώσει timelapse. Time stamps είπε. Αυτό, μπράβο. 7 παρατέταρτο διαφημίσεις. 7 η ώρα ταινία. 7 η ώρα ξεκινάει η ταινία, 7 και 4 ανοίγουν οι πόρτες και μπαίνουν οι Ουρουκ Χάι. Κάθονται πίσω μου. Λέω εντάξει, ρε, Χριστόφορο, δεν πειράζει. Όπου είστε ήδη φάουλ, που έχει πάει ένα τετάρτο μετά, αλλά εντάξει. Τι έκανε, να μην μπει στην αίθουσα. Οκ. Τώρα τον τρέξει και κάθεσαι πίσω μου ακριβώς. Ρε φίλε, είσαι φάουλ όπως και να το κάνεις. Αρχικά είτε τα έχει κλείσει, έχεις δει μια θέση κόκκινη. Άρα δεν πας να κλείσεις τις πίσω ακριβώς. Γιατί πλέον δεν γίνεται να το αποφύγεις. Δεν υπάρχει άνθρωπος εκεί. Μια και τα ρομπότ θα κατακτήσουν τον κόσμο ή πας στα κομπιούτερ και τις κλείνεις τη θέση. Δεν πας στον υπάλληλο που τις κλείνει μόνος του. Έλα. Υπάρχει ένα σενάριο που πάνε αυτοί που μπορεί το ζευγάρι να ήταν αργοπορημένο, να έρθει, να μην είχε κλείσει κάτι και να πήγανε και να είπαν ότι να δούμε αυτό. Πρόσεξε. Και πάλι και έτσι να είναι και να κλείσεις όπου να είναι και να τύχει να κλείσεις δίπλα μου. Ρε φίλε, με το που μπαίνεις και βλέπεις μια αίθουσα άδεια, δεν πας να κάτσεις δίπλα του. Είναι η μόνη περίπτωση που σου επιτρέπω εγώ να κάτσεις σε θέση που δεν έχεις κλείσει. Είναι το ίδιο με το να πας σε τουαλέτα που είναι αυτές οι όρθιες οι λεκάνες. Και να κατουρίζεις δίπλα. Και να πας να Μπράβο. κάτσεις δίπλα στον Ναι, ρε, άνθρωπο. μαλάκα. Ενώ έχει άλλες 10 άδειες. Ναι. Είναι ακριβώς το Και ίδιο. να του μιλάς κιόλας όσο κατουράτε, να γίνει ακόμα πιο περίεργο. Και έρχεσαι συχνά εδώ. Γιατί να πας να κατουρίσεις σε όρθιες λεκάνες. Λοιπόν, μη σας τα πω λόγο, κάθονται πίσω μου ακριβώς και υπάρχει για αρκετή ώρα βαβούρα. Θέλω να μου πείτε, γρήγορα, το πρώτο πράγμα που σας έρχεται στο μυαλό, τι σε ενοχλεί περισσότερο μέσα στην αίθουσα του κινηματογράφου όταν πας. Κινητό. Βαγγελάρα, κινητό να χτυπήσει ή κινητό να είναι στο κινητό του. Να μιλάει στο κινητό του. Να μιλάει στο κινητό του. Τζόναρε. Να μου σχολιάζουν την ταινία και να το ακούω. Γιαπ. Να μου κουνάνε τη θέση. Δημήτρη. Εγώ έχω πάρα πολλά. Ένα θέλω να μου πεις. Αυτό που σου έρχεται περισσότερο. Να μιλάνε. Μαγκές, ό,τι είπατε, τα κάναν όλα. Τα κάναν όλα, τα έχω σημειώσει και θα σας πω ακριβώς τι κάνανε, γιατί δεν υπήρξε λεπτό που να υπήρξε ηρεμία. Είχα ένα τέταρτο στην αρχή. Από την ώρα που μπήκανε, έγινε της πουτάνας. Και μιλάμε με timestamps. Θα μου πεις, ρε Χριστόφορε, γιατί δεν μίλησες. Θα σου πω γιατί δεν μίλησα. Αρχικά έλεγα εντάξει, θα σταματήσουν κάποια στιγμή. Στα μέσα συνειδητοποίησα ότι δεν θα σταματήσουν. Και επειδή θέλω να κάνω αυτό το βίντεο, λέω κάτσε να έχω υλικό γιατί θα έχουν μέχρι το τέλος. Οπότε κάνει υπομονή και θα του θυμίσει το τέλος. Λοιπόν, έρχονται, κάθονται πίσω μου ακριβώς. Ρε μαλάκα, ήταν άδεια σειρά και ήταν λες και κουτουλούσανε. Δεν ξέρω πώς τα καταφέρνουν αυτά. Ήτανε Μόγγολοι. Και οι δύο ήτανε το χειρότερο ζευγάρι που μπορούσε να έρθει. Δεν υπήρχε. Κάθονται και αρχίζουμε. Τι θα φάμε. Η τύπισσα είχε μια τσάντα που ήταν μάλλον η τσάντα της Ερμιόνης, που είχε μέσα πατατάκια, γαριδάκια. Έπαιζε D&D, back of holding, ρε. Από το D&D που έχεις μέσα πετάς, έχεις ένα τσαντάκι τόσο και πέταγε. Αναψυκτικά, νερά, πατατάκια, γαριδάκια, σκατά, μύδια, σοκολάτες, ό,τι θες. Όπου, no judge, πάρε τα αρχίδια μου. Μέχρι να τα βγάλει, άκουγα πίσω από το κεφάλι μου. Λες και έσαγνε, ρε μαλάκα, τι να σου πω. Πες μου, έκανε πάρα πολύ φασαρία και ακουγόταν. Ξέρεις ποιος είναι αυτός ο ήχος που πατατάκια, σκατά και το κουνάς να ανοίξεις. Τι θες να μιλάει στον τύπο σε κανονικά decibel, έτσι όπως σου μιλάω εγώ τώρα, να μιλάει ούτε καν ψιθυριστά. Και πίσω μου ακριβώς να μιλάει με κανονική ένταση. Τι θες να φας, τι το ένα, τι το άλλο. Επικρατεί αυτό άλλα 5 λεπτά. Λέω μαλάκα, εγώ ακόμα να συνειδητοποιήσω το ότι ρε φίλε δεν γίνεται να είναι όλη η αίθουσα άδεια και να άρχισε να κάτσει πίσω μου ακριβώς. Δηλαδή μου κάνετε πλάκα. Και να μην είστε και διακριτικοί. Χωρίς μαλακίες. Νιώθω ότι μέσα στο σινεμά και στο θέατρο και σε τέτοιες καταστάσεις ότι μπορώ να αντιληφθώ, φίλε, την νοητική σου ικανότητα και το IQ. Με το πώς συμπεριφέρεσαι και το τι κάνεις,
Αν δεν έχεις την παραμικρή αντίληψη το ότι είσαι λίγο ενοχλητικός, μαλάκα έχεις πρόβλημα. Δηλαδή, σε ορισμένους με το ζόρι αγγίζει τριψήφιο αριθμό. Να ρωτήσω κάτι. Ναι. Αφού ήταν με τσάντα της Ερμιόνης, γιατί δεν έκανε άχιο cheeseburger. Συνεχίζουνε, μιλάνε κανονικά, τρώνε πατατάκια και αρχίζουμε και σχολιασμό της ταινίας. Αυτό το ένα, το άλλο. Να μιλάει κανονικά, κανονικά. Ο τύπος ήταν πιο πολύ, ξέρεις, αδιάφορος. Τύπου άκουγε, ναι αγάπη μου, ναι αγάπη μου, ναι μωρό μου, ναι. Έτρωγε εκεί, μας αμπούκωνε, έπινε, ναι μωρό μου, ναι. Η άλλη δεν έβαλε γλώσσα μέσα. Όπου στην αρχή της ταινίας υπήρχε ένα φλερτάκι ανάμεσα με Colin Farrell και Margot Robbie. Οπότε όταν λέγανε ρε παιδί μου έτσι ψιλοατάκες που φλερτάρανε, έκανε αυτή από πίσω μου. Αλήθεια σου λέω. Όπου έκανε δύο τύπου. Το ένα ήταν το τσαχπενικό, το και το άλλο του ήταν, αν καταλάβαινε και καλά που το πήγαινε, έκανε. Αλήθεια σας λέω, μέτρησα 17. Μετά σταμάτησα να μετράω. Μέχρι το 17 έφτασα. Εδώ και να σχολιάζει και στον άλλο. Και ο άλλος, μας αμπούκωνε και ο άλλος έπινε. Αναψυκτικό. Ρε Καριόλη, από ένα σημείο και μετά δεν έχει άλλο μέσα το αναψυκτικό. Ο τύπος. Έκανε αυτό. Είχαν λιώσει τα παγάκια και είχαν βγάλει ζουμί 17 φορές και ρούφαγε περισσότερο από ό,τι ρούφαγα εγώ στο πρώτο βίντεο, ρε μαλάκα. Από απλή αίθουσα μετατράπηκε σε Dolby Atmos. IMAX. Dolby Atmos. Ό,τι κάνανε, το άκουγα Dolby. Έχω 3D άκουγα, ρε μαλάκα, από αυτούς. Σου δίνουν υλικό, respect στα παιδιά όμως. Respect άμα το δείτε, ρε καριόλιδες, πρώτον, μην το ξανακάνετε, ήσασταν πάρα πολύ ενοχλητικοί. Και δεύτερον, πατήστε ένα like. Άκου. Γλωσσόφυλλο, αν έχουμε το Θεό μας. Δεν άκουσα τον Colin Farrell με τη Margot Robbie να φιλιέται και άκουσα πίσω μου, στορκίζομαι. Άκουσα αυτό το πράγμα, ακριβώς. Με τα φαγητά όλα μέσα. Μπρο, άκουσα γλωσσόφυλλο, τρελό γλωσσόφυλλο που δεν το κάνεις εκτός κινηματογράφου, όχι μέσα. Δηλαδή, ξέρεις, μαλάκα, ήτανε βαλτή candid κάμερα νομίζω. Πολλές φορές και ακόμα και να το αντιληφθούν. Ναι, ρε μαλάκα. Είναι πώς πάμε. Το αντίθετο τώρα. Vice versa σενάριο. Πώς πάμε. Και βλέπουμε το μαλάκα που έχει κάτσει στη θέση σου και λες ρε πούστη πάλι. Συγγνώμη, μπορείς να πας να κάτσεις αλλού γιατί αυτή την έχω κλείσει. Και θα σου πει το κομπλεξικό. Όχι, ρε Καριόλη, κάτσε εκεί που έχει κλείσει. Γιατί άλλο να πας στην αίθουσα και να είναι σχεδόν τίγκα. Το χειρότερο που έχουμε κάνει είναι που έχω πάει στη θέση μου. Του λέω συγγνώμη, του λέω κάθεστε στη σωστή θέση γιατί νομίζω πως. Λέει όχι, δεν κάθομαι στη θέση μου. Και υπάρχει μια άβολη σιωπή 1-2 δευτερολέπτων. Και δεν κάθεσαι κι εσύ από ό,τι σε βλέπω. Γυρίζει φρασίτατα και μου λέει: θες να σκοθώ. Ναι, ρε φίλε, θέλω να σκοθείς. Προφανώς. Δεν είμαι ταξιθέτης. Ναι, ρε Καριόλη, γιατί. Οκ, ρε Βαγγέλη, πήγαινε κάτσε κάπου αλλού, να κάτσω εγώ, κάτσε κάπου αλλού, αφού έχει θέση. Βρε μαλάκα, γιατί να πάω να κάτσω αλλού, να με σηκώσει εμένα, να είμαι εγώ μαλάκας. Όχι, είσαι εσύ ο μαλάκας και πήγαινε κάτω στη θέση που έκλεισες. Να κλείσει νωρίτερα όπως έκλεισα εγώ από το σπίτι. Και έψαχνα το σημείο G. Καλά, γέλια και σχόλια για την ταινία δεν το συζητώ. Και πρόσεξε τώρα. Αυτό το γέλιο που λένε μια ατάκα στην ταινία που και καλά είναι αστιάκι, αλλά δεν είναι αστείο και δεν γελάει κανείς. Και θα γελάσει αυτός ο ένας μέσα στην αίθουσα. Λες και πω, τι είπε τώρα. Οπότε αυτή η τύψα πίσω μου ήταν αυτό. Και ήταν αυτό γελακή. Ρε φίλε, δεν μπορούσα να συγκεντρωθώ, αλήθεια σου λέω. Καλά, δηλαδή, άμα ήταν καμιά ταινία σοβαρή με βάθος που πρέπει να είσαι εκεί. Δεν ξέρω. Κεφάλαιο κινητό. Χτύπησε κινητό, αν έχουμε το Θεό μας. Σε μια φάση έλεγα ρε μαλάκα, λέω εντάξει, τι άλλο θα κάνουνε. Πριν χτυπήσει, αλήθεια σου λέω, το σκέφτηκα, λέω τώρα. Μόνο το κινητό του δεν έχει χτυπήσει. Όπου χτύπησε και το κινητό, μίλησε κιόλας λίγο. Καλά, περιττώ να σου πω τη φωτεινότητα στο Θεό, έτσι. Χτυπάει, το βγάζει, γίνεται προβολέας. Με τη φωτεινότητα είσαι λίγο περίεργος. Είσαι πολύ περίεργος. Το λέω κι εγώ. Για να είμαι περίεργος. Όχι, δεν είσαι. Μπρο, η φωτεινότητα πρέπει να είναι στο 100%. Όχι. Ενοχλεί. Μάγκες, όταν είμαστε σε δωμάτιο με εκόζη ατμόσφαιρα χαμηλού φωτισμού και μου βγάζεις το κινητό και είναι προβολέας και με τυφλώνεις, δηλαδή είσαι δίπλα, το ανοίγεις να δεις τις χαζοειδοποιήσεις που είναι και διάφορες και απλώς σου χτυπάει TikTok, δεν ξέρω κι εγώ τι. Μάγκες, σε αίθουσα κινηματογράφου, κινητό αθόρυβο, χαμηλότητα, φωτεινότητα χαμηλή. Τέλος. Τέλος.
Καθόλου. Στο τέρμα. Κλειδωμένο κινητό, δεν το ανοίγεις. Τίποτα. Ναι, Εδώ, ρε. Ναι, μπρο. Ναι, αλλά εσύ το θέμα με τη φωτεινότητα το έχεις και εντός και εκτός κινηματογράφου. Παντού. Συμφωνώ. Επιμένω ότι. Με ενοχλεί Για- και εμένα. Με ενοχλεί που τον ενοχλεί. Και θέλει να αλλάξω εγώ τη φωτεινότητά Ναι, μου. αλλά εμένα με ενοχλεί ακόμα περισσότερο που σε ενοχλεί ότι με ενοχλεί, γιατί είναι ενοχλητικό αυτό που κάνεις εσύ. Και γιατί αυτό το κάνεις και στη σχέση σου. Αντί να κοιτάξεις πώς θα αλλάξεις εσύ, προσπαθείς να αλλάξεις τον άλλον, Χριστόφορο. Δεν έμαθες τίποτα από τη Margot Robbie και τον Colin Farrell. Άμα ο άνθρωπος ήταν γιατρός. Να το είδες. Γαμώ Και το αλήθεια λέω. σπίτι. Και αλήθεια λέω. Άμα ήταν γιατρός Ναι. και είναι κατεπήγον, Ναι. να βγει έξω να πάει να μιλήσει. Θα σηκωθεί διακριτικά, χωρίς να μου κλωτσίσει την καρέκλα και να κάνω εγώ ότι γίνεται σεισμός. Εντάξει, κάτσε να φτιάξουμε εδώ τα practical effect. Λέω θα τελειώσει η ταινία, θα τους την πω. Θέλω να δω αν. Θέλω να συνειδητοποιήσουν το πόσο ενοχλητική ήταν, χωρίς μαλακίες τώρα. Σηκώνομαι, τους κοιτάω και ήταν. Δεν ξέρω τι αντιλαμβάνεσαι όταν σου λέω το ζευγαράκι της Αγίας Παρασκευής, αλλά κάτω εικόνα και ήταν αυτό. Δηλαδή θεώρησα ότι ό,τι και να πω θα πάει. Ποιος το πέταξε αυτό, θα κάνει αυτός. Και λέω, σηκώθηκα έτοιμος, γυρνάω. Και λέω, γάμισε τώρα. Πιο πολύ θα τους στεναχωρήσω παρά θα έχει αντίκτυπο. Αλλά τώρα ρε καριόλιδες, λέω, θα τα πω, με αφορμή αυτούς θα βγάλουμε 5 πράγματα που να μην κάνεις στο σινεμά. 5 φάουλ να κάνεις στο κινηματογράφο μέσα. Και θα βγάλουμε ένα μπούσουλα εμείς εδώ τώρα, 5. Θα θέσουμε αυτούς τους κανόνες. Οπότε, συμπληρώνει ο άλλος, υπογράφει, πώς το λένε, όρους και προϋποθέσεις. Έχοντας δει αυτό το βίντεο και μου τα κάνει μετά, τον εγάμισου. Μετά δεν έχει άλοθη, κατάλαβες. Τον έχω προειδοποιήσει. Εκεί δεν είχα προειδοποιήσει. Από τώρα και μετά όμως έχω προειδοποιήσει για όποιον το δει. Είναι λίγο να καταλάβουν κάποιοι ότι μέσα στην αίθουσα του κινηματογράφου και στο κινηματογράφου και θεάτρου. Είναι του χωριού, του village γι' αυτό. Αυτό ήταν καλό. Ρε φίλε, είναι αυτό. Είναι κάποια πράγματα που τα θεωρώ και τα θεωρείται αυτονόητα, το ότι δεν είναι. Δηλαδή, μαλάκα δεν γίνεται να τα κάνεις. Όλα αυτά που κάνανε, δεν τα κάνεις. Και τα κάνανε χωρίς ντροπή. Με ξεπερνάει. Με τρέλαναν. Λοιπόν, φάουλ νούμερο 1. Πας και κάθεσαι στη θέση που έχεις κλείσει. Από πριν. Δεν με νοιάζει. Agreed. Η μόνη περίπτωση που σε επιτρέπω να πας να κάτσεις αλλού είναι καλή ώρα αυτή που έχεις κλείσει μία όπου να. Είναι άδεια η αίθουσα, οπότε δεν σε νοιάζει. Γιατί εγώ όταν μπήκα να κλείσω λέω άδεια είναι, Klein Mine. Όπου και να κλείσω, άμα είμαστε 10 ονοματέοι μέσα, ποιος θα σου πει τι. Κάτσε όπου θες. Όταν έχεις συνοστισμό όμως, φίλε, θα πας να κάτσεις στην θέση που έχεις κλείσει. Δεν με νοιάζει. Συμφωνείτε όλοι. Ναι. Να περάσει και στη Βουλή το νομοσχέδιο όμως. Μπρο, ναι. Επιστολή στο Μητσοτάκη. Συμπολίτες μου. Ποιο το στείλουμε, ποιος είναι. Ποιος ασχολείται με αυτά. Μενδώνει. Α, καλά. Επιστολή στη Μενδώνη, λοιπόν. 5 πράγματα, 5 κανόνες να μπουν στο νομοσχέδιο άμεσα που οι Δίας που κάθονται απ' έξω μάνι να φυλακίζουν αυτούς που ενοχλούν εμένα μέσα. Όχι εμένα που μου ζητάνε ταυτότητα γιατί αν την έχω μαζί μου, εντάξει. Δεν πάτε ρε μάγκες, δεν πάτε να καθαρίσετε τα πατήσια. Εμένα βρήκατε στο Village που κάνατε ταινία. Έχουμε χαλάσει μια περιουσία στο Village. Εβδομάδα παραβδομάδα εκεί είμαστε, μου έχουν φύγει όλα τα λεφτά. Η αίθουσα στο IMAX πώς νομίζετε άνοιξε. Εγώ εδώ με τον Βαγγελάρα τη στήσαμε. Μας έχουν φάει όλες τις τσέπες μου. Μαλάκα 1 ευρώ. Πας και κάθεσαι στη θέση που έχεις κλείσει. Συμφωνείτε όλοι. Ναι, περνάει αυτό. 5 στα 5 πέρασε αυτό το νομοσχέδιο. Φάουλ νούμερο 2. Πρώτο πράγμα που πας να κάνεις ρε κερατά με το που κάτσεις στην θέση σου δεν είναι να μας αμπουκώνεις το popcorn και τα nachos. Κινητό στο αθόρυβο. Και χαμηλώνεις και φωτεινότητα. Αυτό εντάξει είναι προαιρετικό ή δεν το ανοίγεις. Δεν μου κάνεις εσύ προβολέα μαλάκα. Για κάποιο λόγο σβήνουν όλα τα φώτα. Όχι για να είσαι εσύ ο μαλάκας που μου έρχεσαι με φωτεινότητα στο full και είναι λες και βγαίνει το φεγγάρι. Τέλος πάντων, το ενίσταμε λίγο. Έχει γίνει λίγο επιθετικός απέναντι σου. Έχω ανεβάσει τώρα τον. Και λίγο καφέ, πεις λίγο. Έχω ανεβάσει λίγο τον. Συγγνώμη. Λίγο καφέ. Μπράβο. Τώρα θα ηρεμήσει. Κινητό στο θόρυβο. Περνάει και αυτό από Κινητό μένα. στο θόρυβο. Δεν θέλω ούτε να χτυπήσει το κινητό σου, ούτε να μιλήσεις, ούτε να έχεις ηχοκλείσει το βέρτι αν είσαι ένα αστέρι, ούτε να φωτίζει το κινητό και να λες και βγει και το φεγγάρι και να το κάνουμε σινεμάς γαλαξία μέσα. Το πιασες. Είναι γαλαξίας. Οπότε φάουλ νούμερο 2, κινητό αθόρυβο, φωτεινότητα χαμηλή, κινητό δεν ακουμπάς. Άμα θες να ακουμπήσεις, βγαίνεις έξω από την αίθουσα, μη με ενοχλείς. Συμφωνείτε όλοι. Ναι, περνάει.
Φάουλ νούμερο 3. Αν έχουμε το Θεό μας, μη δίνετε γλωσσόφυλλα μέσα στην αίθουσα, ρε μαλάκα. Όλοι έχουμε πάει με κοπέλα. Έχουμε πάει όλοι εδώ μέσα με κοπέλα. Στο σινεμά. Για ταινία, όχι. Έχουμε πάει όλοι εδώ μέσα με ταινία. Εντάξει, να δώσει κανένα φυλάκι, να πιάσει λίγο χεράκι. Γλωσσόφυλλο αν έχουμε το Θεό μας. Πηγαίνετε σπίτι, δεν έχετε. Πηγαίνετε κάπου αλλού. Και ειδικά όχι πίσω μου Dolby Atmos να τα ακούω στέρεο. Είχα πονοκέφαλο μετά. Έτσι το άκουσα, αλήθεια σου. Τα θυμάμαι τώρα και έχω λίγο εξοργιστεί. Είχα ηρεμήσει όλο αυτό το διάστημα. Γιατί τα κράταγα μέσα μου. Δεν τα είχα εξωτερικεύσει, κατάλαβες. Φάουλ νούμερο 4. Το βουλώνεις, δεν μιλάς, δεν σχολιάζεις και αν θες να μιλήσεις για κάτι σημαντικό, ψιθυρίζεις. Εμείς το έχουμε κάνει. Λίγο διακριτικά, πες κάτι, σχολίασε κάτι διακριτικά να γίνει μια-δυο φορές, δεν είναι τόσο ενοχλητικό. Μην μιλάς με κανονική ένταση, ρε μαλάκα, λες και είσαι σε καφετέρια. Συμφωνούμε όλοι. Περνάει. Φάουλ νούμερο 5. Αναψυκτικό. Και φαγοπότη. Διακριτικά, ρε μαλάκα. Μη βγάζεις τα πατατάκια, το λέεις, τη δίκυλη σακούλα και κάνεις. Μαλάκα, μέχρι να ανοίξει, λες και φασαρία, οχλαγωγία, κακό. Εντάξει. Κάνει Champions League με τα γαριδάκια. Ναι, ρε μαλάκα. Και αναψυκτικό. Μπρο, αναψυκτικό. Όταν το αναψυκτικό φτάνει στον πάτο του ποτηριού, δεν συνεχίζεις και ρουφάς το γαμημένο. Μαλάκα, αυτός ο συγκεκριμένος, σου είπα, λιώναν τα παγάκια, δημιουργόταν υγρό και ξαναρούφηξε. Δεν είχε αέρα, ρε μαλάκα, δεν είχε. Ένιωθα ότι μου ρούφηξε το οξυγόνο από την αίθουσα. Ρε φίλε, είναι ο διακαής πόθος του να έχει όμως λίγο ακόμα. Θέλεις να έχει λίγο Πήγαινε ακόμα. πάρε άλλο, ρε μαλάκα, με ενοχλείς. Φάουλ είναι, αλλά από τη μία το δικαιολογώ και λίγο. Ρε μαλάκα, το ρούφαγε. Τι να σου πω, το ρούφαγε σαν γρανιτογρανίτα φρόστι, λες και ήταν ο Τσαμ Τσαμ, ρε μαλάκα, από το Fanboy και Τσαμ Τσαμ, το θυμάστε. Ναι. Τη γρανιτογρανίτα φρόστι, έτσι που ρούφαγε. Α, δεν θα είναι 5, θα είναι 6. 5 συν 1 θα είναι. Όταν περνάτε σαν μαλάκες, δεν κουνάτε τον μπροστινό. Προσέχετε λίγο πως περνάτε από τους διαδρόμους. Δεν κουνάς, βαράς. Δεν βάζεις πόδι στη θέση μου, να το έχω στο κεφάλι μου να έχω την πατούσα σου. Ούτε με κλωτσάς και να φύγω με πόνο στη μέση από πίσω. Όπου να πω κάτι άλλο στο κινητό, τώρα που μου ήρθε φλασιά μαλάκα, Βαγγέλη, θα το πω. Όχι, θα το πω. Έχουμε πάει να δούμε τον τυχαίο θάνατο ενός αναρχικού. Ήμουνα. Και είναι ένας τύπος ακριβώς μπροστά μας. Γελάσαι. Είναι ακριβώς μπροστά μας. Και σε μια φάση, στα μέσα της παράστασης, βγάζει ένα κινητό αναδιπλούμενο, λες και είναι transformer και το κάνει κλακ, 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 folding. Μεταμορφώνεται σε tablet. Το ξεκλειδώνει. Αλλά φωτεινότητα. Μπροστά μου τώρα αυτό. Ρε. Δηλαδή, εγώ βλέπω πάνω βλάχο να κάνει ζογκλεριλί και να πηδάει δεξιά και αριστερά. Βάζω εγώ τον τραγουδάκι, πώς ξεκινάει. Ένα τυχαίο γεγονός. Μια νύχτα. Τέλος πάντων. Μας ανοίγει το κινητό μπροστά. Ξαφνικά είσαι έτσι. Ξαφνικά είμαι έτσι. Ξαφνικά είμαι έτσι. Γαμώ το σπίτι. Και βλέπω. Μάγκες, το κερασάκι στην τούρτα ποιο είναι. Ξεκλειδώνει το κινητό. Και πώς λέγεται, φόντο, πώς λέγεται το. Φόντο, screen lock screen. Η αρχική του, η επιφάνεια του κινητού του τέλος πάντων, η οθόνη του, φόντο, έχει σε 10 ίντσες τον κασελάκι. Έτσι, κορδωμένο. Το θυμάμαι, ρε. Έτσι, κορδωμένος στη Βουλή, επιβλητικός. Και τι κάνει ο τύπος. Μάγκες, έχει ξεκλειδώσει το κινητό του. Μα θα δείξω το δικό μου. Τι κάνει. Πες μα. Και κάνει αυτό το πράγμα έτσι. Swipe. Το θυμάσαι. Επιβεβαίωσε για να μην μπορώ να του λέω μαλακίες. Ναι. Και έκανε αυτό το πράγμα. Background. Κασελάκης. Και έκανε έτσι. Ήθελε να πάρει δώσει κασελάκι, μάλλον. Και το κάνει. Κάνει. Δεν κάνει τίποτα. Το κλειδώνει μετά και το ξαναβάζει στην τσέπη. Το διπλώνει. Γιατί ήταν και σαν οριγκάμι. Και το ξαναβάζει στην τσέπη. Και κοιτάζομαι με τον Βαγγέλη. Δίπλα μου ο Βαγγέλης και τον κοιτάζομαι. Μου λέει, το είδες κι εσύ. Και μου λέω, μα αγαπόρισα. Και με ξεπερνάει το γεγονός ότι. Άντε ρε μαλάκα, είσαι όχι Πασόκ. ΣΥΡΙΖΑ. Τι σκατά είναι αυτός. Ποιο κόμμα είσαι, φίλε? Ό,τι είναι τώρα. Είσαι ΣΥΡΙΖΑ και σου αρέσει τόσο πολύ σαν ηγετική φιγούρα ο Κασελάκης. Μαλάκα, έχεις τέτοια ανάγκη να τον βάλεις φώτο προφίλ, screen saver, τι κατά τον έχεις στο κινητό σου. Δηλαδή, κάθε ώρα που ξεκλειδώνεις, λες θέλω να βλέπω έναν άντρα.
Θέλω να βλέπω έναν άντρα έτσι ευλητικό να μου εμπνέει, ρε παιδί μου, σιγουριά το πρώτο πράγμα έτσι που θα ξυπνήσω και θα ξεκλώσω το κινητό μου, να κλείσω το ξυπνητήρι, να είναι ο Κασελάκης, να μου λέει να δράξω τη μέρα. Να σου πω όμως, είναι υποκειμενικό αυτό, δεν μπορείς να το κρίνεις. Γιατί μπορεί αυτό να πει το αντίστοιχο με το Λούφι. Όχι, κρίνεις. Δεν μου έβαλε τον Καποδίστρια, ρε μαλάκα, τον Κασελάκη μου έβαλε. Χέσε με. Να πούμε αλήθειες τώρα, τι, συμφωνεί. Βγαίνει και ταινία, πάμε να τη δούμε. Τον Καποδίστρια ψάξτε, όχι τον Κασελάκη τώρα. Αλλά το πρόβλημα είναι το swipe. Το ότι άνοιξε να κάνει αυτό. Ναι, δεν έκανε τίποτα, μπρο. Ήταν όλο λάθος. Δεν έκανε τίποτα. Ήταν όλο λάθος. Ήταν όλο λάθος. Ήταν το swipe, ήταν το folding κινητό. Είναι που ήταν... ότι το κάνει σε μια από τις. Στο πικ τη παράσταση, ξέρω εγώ. Δεν ήταν κάποιο κενό χρόνο. Δηλαδή ο τύπος απλά έτσι στο άκυρο άνοιξε το κινητό του και είπε να δει τι εφαρμογές έχω σε αυτό το κινητό. Ναι. με φόντο πίσω τον Κασελάκη να αγορεί. Και φόντο πιο πίσω τον Πάνο Βλάχο, που η παράσταση είναι ο τυχαίος θάνατος ενός αναρχικού που κρίνει ένα πολιτικό γεγονός και σκευωρία και δολοφονία και το κρύβουνε και αυτός είναι με τον Κασελάκη. Δηλαδή είναι όλο ηρωνία, ρε μαλάκα. Είναι σουρεάλ η κατάσταση. Είναι σουρεάλ. Είναι πιο σουρεάλ και από την ταινία του Ντικάπριο τώρα που βγήκε το A Battle After Another. Να μην την κράξω, θα το κάνουμε άλλο βίντεο αυτή άμα είναι. Review. Ναι, την είδα. Μαλακία. Δεν μ' άρεσε. Θα το κάνουμε άλλο σε κλακέτα αυτό. Με έχει τύχει να το κάνω. Μου έχει τύχει να το κάνω, αλήθεια. Θα το κάνω. Χωρίς λόγο. Άκου, Καλά, και εσύ. Και εμένα έχει τύχει να το κάνω. Σε ταινία. Όχι, Α. ποτέ. Όταν βαριέσαι. Μιλάς όταν εκτός είναι ταινίας και κάπου- παράστασης. Ναι, εντάξει, όχι σε Αυτό, ταινία. εντάξει, bro. αυτό μπορεί να το κάνεις και μηχανικά να σου βγει. Μηχανικά, αυτό λέω. Εγώ θα το κάνω όταν νιώθω κοινωνικά άβολα, ρε παιδί μου. Είμαι σε μια παρέα, ξέρω εγώ, που δεν μου απευθύνει κανείς το λόγο. Νιώθω Ναι. ξένος. Θα βγάλω το κινητό μου ότι τάχα μου κάτι έχω να κάνω, να διαβάσω ένα μήνυμα. Στην Έχω πραγματικότητα πολλούς μπορεί να μην φίλους. έχω τίποτα και απλά το κάνω δεξιά και αριστερά μέχρι κάτι να γίνει, ας πούμε, να μπορέσω να συμμετέχω σε όλο αυτό το happening. Μόνο εκεί. Ναι. Ναι, τώρα σε παράσταση είναι λίγο ακραίο, αλλά φαντάζομαι ότι προβλήματα έχει ο τύπος, μάλλον. Έλα. Έχω και έβδομο. Έχεις και εβδομό. Πες το, Ναι, πες το, ναι, πες το, ναι. Δημήτρη. Είμαστε 5-1. Πες το. Είναι υπερβολικά ιδιαίτερο. Πες το. Θέλω. Σε ταινία που υπάρχει σκηνή η οποία δεν έχει ούτε ομιλία, ούτε ήχο, ούτε μουσική, ούτε sound effect, ούτε τίποτα. Είναι τελείως βουβή και περιμένεις με το jumpscare. Σταματάς να μασάς. Ισχύει. Συμφωνώ. Σταματάτε όλοι εκεί. Συμφωνώ. Ναι, άρα αυτό, ξέρεις τι, αυτό είναι μια υποκατηγορία με το φαγητό και τα... Είναι sub-category αυτό. Είναι συνένα. Αλλά υπάρχει και αυτό, ειδικά σε κάτι ταινίες τρόμου, ας πούμε, που συνήθως υπάρχουν και μικρότερες ηλικίες. Τα Θα πει μαλακισμένα. Εκεί στη σκηνή που όντως υπάρχει απόλυτη σιγή, που λέει εδώ είναι η ώρα μου να γίνω αστείος και θα πεταχτεί και θα πετάξει μια κοτσάνα, ξέρω εγώ. ή Ο θα- μαλάκας. Θα ρευτεί, ξέρω εγώ. Καλησπέρα. Καταρχάς δεν τρομάζω εγώ, γελάω γιατί δεν τρομάζω. ναι, Είμαι ναι, τόσο ναι. γαμιάς. Ναι. Είμαι 16 χρονών καβλέουρας και δεν τρόμαξα εγώ. Του σηκώνετε επιλυτικά. Α, μαλακής είναι αυτά, φοβηθήκατε όλοι, ρε. Εγώ δεν φοβηθήκα. Δεν τσίριζα πριν 2 Άσε ρε μαλάκα. Έχει δίκιο, το έχω κάνει. Εγώ που με ξέρετε, τρώω σαν Ενοχώ. καρχαρίας, έχω σταματήσει σκηνή και με έτσι. Και δεν τρώω. Για να μην ενοχλείς. Μπράβο ηγέτη μου, μπράβο, Με το σωστός. popcorn ανάμεσα στα δόντια, έτσι. Σωστός. πηγαίνω. Ξέρεις γιατί το έκανες. Γιατί αφενός δεν είσαι μαλάκας, αφετέρου, μπράβο γιατί έχεις τουλάχιστον διψήφιο αριθμό IQ. Ένα χειροκρότημα. Λοιπόν, παιδιά, αυτά ήθελα να πω και να κράξω, γιατί με κρέμισαν πάρα πολύ. Να γράψουν και στα σχόλια, ξέρω εγώ, καμιά ιστορία έτσι να την έχουμε να κράξουμε και αυτή να την αφηγηθούμε με τον τρόπο μας. Θα το κάνουμε στυλ φάση Ponzi Talk, ρε. Όπως ήταν εποχές. Τέτοια φάση. Και τώρα που είπα Ponzi Talk, Καριόλι Κοντοπίδη, σου έχω στείλει πόσα μηνύματα, με έχεις γράψει τα παπάρια σου, περιμένω καινούριο Ponzi Talk. Πόσα χρόνια έχω καταντήσει να βλέπω. Έχω δει 3 ώρες όλα τα παλιά. Μαλακία δεν είναι. Βγάλει ένα καινούριο να έχουμε να βλέπουμε. Ή σου είχα πει, έλα γυρίσουμε ένα Ponzi Talk μαζί. Άμα δεν έρθεις, θα σου στείλω επιστολή. Θα βγάλω επιστολή. By the way, τώρα να πω κάτι που μου λες για το Village. Να στηρίζουμε και πιο συνοικιακούς κινηματογράφους. Αυτό εγώ θα πω. Ναι. Συνεπάνθεων. Συνεπάνθεον, Αγία Βαρβάρα Συνεπάνθεον, έχει ανοίξει. Ναι, στο έστειλα κιόλας. Συνεπάνθεον. Συνέχεια ανοίξει τώρα. Στο Γιάννης Ρίτσος, ναι. Έχει ξεκινήσει χειμερινός κινηματογράφος. Βεβαίως, ένα χειροκρότημα εδώ για τον Δήμαρχο και. Και τον αντιδήμαρχο. Και εμάς. Αυτό ήτανε, παιδιά. Οπότε εδώ, ναι, πάμε για outro. Αυτό ήτανε, παιδιά. Γράψτε μας, σας άρεσε. Subscribe, μύδια και τα αρχίδια μου. Τι έγινε, ρε παιδιά, πού πήγαν όλοι? Το βάλαν στα τρυπόδια. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day.